Τα τρία γουρουνάκια. Η ιστορία που θα σας διηγηθώ σήμερα συνέβη πάρα πολλά χρόνια πριν. Φανταστείτε λοιπόν μια πολύ μακρινή εποχή. Μια εποχή που τα ζώα περπατούσαν στα δύο πόδια σαν εμάς, ήξεραν να μιλούν, να μαγειρεύουν, να τραγουδάνε, ήξεραν μέχρι και να χορεύουνε. Θα ήθελα 4 πορτοκάλια, παρακαλώ. Αμέσως. Μα κυρία, τι όμορφα πράγματα ψωνίσατε στην αγορά. Μα βέβαια, σήμερα τα αγαπημένα μου εγγονάκια έχουν τα γενέθλιά τους. Σκέφτηκα λοιπόν να διοργανώσω μια ωραία γιορτούλα γι' αυτά. Πολύ όμορφη ιδέα. Ορίστε τα πορτοκάλια σας. Και αυτό είναι για τα εγγονάκια σας. Δώστε τους και τις θερμές μου ευχές. Είστε πολύ ευγενικός. Ευχαριστώ, θα τους τις δώσω, μείνετε ήσυχος. Αντίο σας. Ωραία, είναι όλα έτοιμα. Γιαγιά, τι άρωμα! Τι καλό γιορτάζουμε σήμερα! Πάνω στην τούρτα είναι τα πρόσωπά μας! Εμπρός γρήγορα να πλύνετε τα χέρια σας και να τη φάτε. Ωραία, υπέροχη το στην πόρτα, την αγγλική θα τα σπιτάσω! Την όστιμη! Καλά μου εγγονάκια. Ακούστε με, τώρα πια μεγαλώσατε. Και σκέφτηκα λοιπόν ότι έφτασε η ώρα να αφήσετε αυτό το σπίτι, μικρά μου. Πρέπει να φύγουμε! Μακριά από αυτό το σπίτι! Είναι τρομερό! Δεν ξέρετε ότι όταν φτάσει κανείς στη δικιά σας ηλικία θεωρείται πλέον ενήλικος. Γι' αυτό το λόγο από αύριο ο καθένας από εσάς θα πρέπει να φροντίσει τον εαυτό του και να οργανώσει τη ζωή του έτσι ώστε να γίνει ανεξάρτητος. Εγώ δεν θέλω να γίνω. Ούτε κι εγώ. Στην αλήθεια, γιαγιά, πρέπει στα αλήθεια να φύγουμε από το σπίτι. Ναι, πρέπει. Το να φύγετε μου δίνει και εμένα λύπη. Όμως αργά ή γρήγορα όλα τα παιδιά πρέπει να μάθουν να αντιμετωπίζουν τη ζωή μόνα τους, μικρά μου. Προσέξτε όμως. Να έχετε πάντα τα μάτια σας ανοιχτά και προπαντός να είστε πολύ προσεκτικοί με τον κακολίκο. Ότι πρέπει να γίνουμε ανεξάρτητοι και ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε τη ζωή μας μόνοι μας. Ναι, αλλά πώς γίνεται κανείς ανεξάρτητος? Έχω μια ιδέα! Τρελάθηκες! Μας κατατρούμπαξες, συγγνώμη, δεν το ήθελα. Όπαλα, λοιπόν πήρα μια απόφαση. Πρώτα να φτιάξω ένα σπίτι για μένα. Τι θα φτιάξεις? Ένα σπίτι μόνο σου? Ναι, πρέπει να φύγουμε από αυτό το σπίτι. Η γιαγιά μας είπε ότι είμαστε μεγάλοι πια και πρέπει να γίνουμε ανεξάρτητοι. Δεν το θυμάστε? Δυστυχώς ναι. Εξάλλου, αδελφάκια, άκουσα ότι σε αυτή την περιοχή τριγυρνάει ένας λύκος. Πολύ κακός. Χρειαζόμαστε λοιπόν ένα σπίτι, ένα μέρος να κρυβόμαστε. Ωραία ιδέα. Κι εγώ θέλω να χτίσω ένα σπίτι. Κι εγώ. Θα πρέπει να βάλουμε τα δυνατά μας, λοιπόν. Από εκείνη τη στιγμή οι δρόμοι των 3 μικρών γουρουνιών χώρισαν και το καθένα άρχισε την ανεξάρτητη ζωή του όπως είχε πει η γιαγιά. Για να χτίσει το σπίτι του, το πρώτο γουρουνάκι σκέφτηκε να πάει να αγοράσει άχυρα. Όταν μάθω στο να χτίσω ένα σπίτι με άχυρα θα είναι διασκέδαση.
Το δεύτερο γουρουνάκι αντίθετα σκέφτηκε να πάει να αγοράσει δεμάτια με ξύλα. Μου λείπει μόνο ένα σφυρί, καρφιά και το σπίτι μου είναι έτοιμο. Ενώ το τελευταίο από τα 3 γουρουνάκια πήγε να αγοράσει τούβλα. Με αυτά τα τούβλα θα χτίσω ένα σπίτι γερό και σταθερό όπως εκείνο της γιαγιάς μου και τίποτα δεν θα μπορεί να το καταστρέψει. Έτσι έγινε και το καθένα με τον τρόπο του τα 3 γουρουνάκια στρώθηκαν στη δουλειά. Τρέξτε να σωθείτε, έρχεται ο Λύκος! Πάρτε μου στα πόδια, έρχεται ο Λύκος! Γρήγορα! Εδώ μπορείς κιόλας να διαλέξεις για να δούμε ποιο θα μπορούσα να φάω. Καλά που σε βρίσκω εδώ, κοντούλα μου, γιατί πεινάω σαν Λύκος που λένε. Τι ωραίο κολατσιό. Σήκω, το τελείωσα! Το τελείωσα! Πρέπει να παραδεχτώ ότι το σπιτάκι με έγινε ωραίο. Είμαι περίεργος να δω πώς έγιναν τα σπίτια των αδελφών μου. Μα για κοίτα τι ωραίο παχύ και ορεκτικό γουρουνάκι. Στοιχηματίζω ότι το δικό μου σπίτι έγινε ωραιότερο από τα δικά τους. Να το λοιπόν. Γεια σου όμορφο γουρουνάκι. Μπορώ να μπω μέσα στο καινούργιο και ωραίο σου σπίτι? Μα ποιος μπορεί να είναι? Δυστυχία μου είναι ο Λύκος. Έλα, μην είσαι αγενής ωραίο μου γουρουνάκι. Εμπρός, άνοιξε μου να μπω στο καινούργιο σου και φιλόξενο σπιτάκι. Όχι, δεν σ' αφήνω να μπεις γιατί εσύ θέλεις μόνο να με φας, το ξέρω. Ή μου ανοίγεις αμέσως με το καλό ή θα σου καταστρέψω το σπίτι με ένα αφήσιμα. Σε προειδοποιώ ότι θα μετρήσω μέχρι το 3. 1, 2, 3. Φτερώ στον άνεμο. Το τέλειωσα επιτέλους, το τέλειωσα! Έγινε πολύ όμορφο το σπιτάκι μου. Είμαι βέβαιος ότι έγινε πιο όμορφο από αυτά των αδερφών μου. Καλέ, τι ωραία έκπληξη. Από ό,τι φαίνεται σήμερα είναι η τυχερή μου ημέρα. Γουρουνάκι, ξέρω ότι είσαι εκεί. Να μπω μέσα στο καινούριο σου σπιτάκι? Ποιος με φωνάζει? Όχι, είναι ο κακός Λύκος. Τι θα κάνω τώρα? Εμπρός γουρουνάκι, άνοιξε μου να μπω. Μη μου αρνείσαι τη φιλοξενία σου. Δεν ανοίγομαι με τίποτα. Ξέρω ότι θέλεις να μπεις για να με φας. Αν δεν μου ανοίξεις αμέσως την πόρτα θα φυσήξω το σπίτι σου. Σε προειδοποιώ ότι θα μετρήσω μέχρι το 3. 1, 2, 3. Φτερώ στον άνεμο, πάει και τούτο. Αχ, επιτέλους τα τελείωσα. Λοιπόν, ομολογώ ότι έγινε πανέμορφο. Και όπως λέει η παροιμία, δεν υπάρχει 2 χωρίς 3. Με συγχωρείς γουρουνάκι, είμαι ένας ταξιδιώτης. Θα μπορούσα να πω στο σπίτι σου? Ποιος να είναι άραγε? Ας δούμε. Αυτός είναι ο κακός Λύκος. Λοιπόν, καλό μου γουρουνάκι, τι περιμένεις για να ανοίξεις την πόρτα? Άσε με να μπω μέσα. Όχι,
Όχι, δεν σε αφήνω να μπεις. Ξέρω καλά ότι θέλεις να με φας, έτσι δεν είναι? Τόσο το χειρότερο για σένα, μικρέ ανόητε. Γιατί εγώ θα φυσήξω το σπίτι σου ακριβώς όπως έκανα με τα άλλα δύο. Ετοιμάσου 1, 2, 3. Το σπίτι είναι ακόμα όρθιο. Θα δοκιμάσω ακόμα μια φορά. 1, 2, 3. Αυτή τη φορά δεν θα αντέξει. Μα πρέπει να τα καταφέρω. Μα τι μου συμβαίνει, δεν είμαι σε φόρμα. Αυτό δεν πέφτει. Αζήτω, πες ως κακός λύκος δεν κατάφερε να ρίξει το σπίτι μου από τούβλα. Ήταν πολύ καλή ιδέα να χτίσει ένα σπίτι τόσο καιρό. Πολύ καλή ιδέα, Αζήτω. Να μην χαίρεσαι για την νίκη σου έτσι, γιατί εγώ δεν παραδίνομαι τόσο εύκολα. Μου ήρθε μια ιδέα. Καλό μου γουρουνάκι, ξέρεις ότι γνωρίζω ένα μεγάλο χωράφι με κονγκύλια που είναι πολύ κοντά? Αλήθεια, και πού είναι? Θα σου πω, και είναι τόσο νόστιμα που μου τρέχουν τα σάλια μόνο που το σκέφτομαι. Σου αρέσουν τα κονγκύλια, έτσι? Αυτό το χωράφι είναι πολύ μακριά. Καθόλου. Είναι κοντά στο κτήμα του κυρίου Σμιθ, ακριβώς πίσω από το ποτάμι. Ήθελα να πάω αύριο το πρωί και αν θέλεις μπορώ να περάσω να σε πάρω. Θα μαζέψουμε αρκετά κονγκύλια για το αυριανό δείπνο. Πώς σου φαίνεται? Ωραία ιδέα. Τι ώρα θα περάσει να με πάρεις? Για να δούμε. Τι λες για τις 6? Τέλεια, σε περιμένω στις 6. Όμως κοίταξε μην αργήσεις, εντάξει? Δεν θα αργήσω, μην είναι ήσυχος. Τι ανόητος, ούτε καν που περνάει από το μυαλό του ότι το αυριανό μου δείπνο θα είναι αυτός. Κατά παράξενο τρόπο όμως, το επόμενο πρωινό με την ανατολή του ήλιου το γουρουνάκι σηκώθηκε 1 ώρα πριν να περάσει ο λύκος να το φωνάξει και βγήκε από το σπίτι. Είχε πάει να μαζέψει τα κονγκύλια πριν φτάσει ο λύκος. 2 δεκάρες η βιολέτα, τσιγκολελέτα, πράσινη βιολέτα. 2 δεκάρες η βιολέτα. Δεν βλέπω την ώρα που εκείνο το ανόητο μανοστιμότατο γουρουνάκι θα βρεθεί στο στομάχι μου. Εγώ είμαι, φίλε μου γουρουνάκι, είσαι έτοιμο? Είσαι έτοιμο λοιπόν? Βεβαίως, και μάλιστα πήγα στο χωράφι που μου είπες και μάζεψα ένα ωραίο καλάθι με κοκκίλια και γύρισα. Απέσιο γουρουνάκι, με κοροϊδέψες. Όχι, δεν πρέπει να παραιτηθώ, θα ξαναπροσπαθήσω. Γουρουνάκι, ξέρεις ότι εγώ γνωρίζω που βρίσκεται ένα μεγάλο δέντρο με υπέροχα μήλα? Πού είναι? Βρίσκεται κοντά σε ένα εργοστάσιο στα δυτικά του λόφου. Αν μου υποσχεθείς ότι θα περιμένεις, θα περάσω να σε πάρω αύριο το πρωί στις 5 ακριβώς για να πάμε μαζί. Τι λες, συμφωνείς, φίλε μου? Το επόμενο πρωινό, το πονηρό γουρουνάκι σηκώθηκε 1 ώρα πριν τη συνάντηση με τον λύκο. Κατόπιν πήγε βιαστικά να μαζέψει ένα καλαθάκι με μήλα πριν να περάσει να το πάρει ο λύκος. Ξαφνικά όμως... Όταν θα πάω, κυρά μου, στο παζάρι... Δυστυχία μου, κακός λύκος με βρήκε. Το γουρουνάκι... Το γουρουνάκι, φίλε μου, το ήξερα ότι θα ερχόσουν εδώ πριν από μένα και σκέφτηκα να έρθω να σε βρω αφού δεν ήσουν στο σπίτι όταν ήρθα να σε φωνάξω. Μα για πες μου, πώς είναι τα μήλα αυτού του δέντρου? Ναι, είναι πραγματικά υπέροχα, είχες πολύ δίκιο. Αυτό με ευχαριστεί πολύ. Ωραία που είναι. Υπέροχο, καταπληκτικό. Δεν έχω φάει ποτέ μου καλύτερα. Πώς, μα είναι στα αλήθεια τόσο νόστιμα? Ναι, είναι νοστιμότατα. Θες να δοκιμάσεις ένα? Ναι, και βέβαια θα ήθελα. Γιατί δεν μου πετάς ένα? Είσαι έτοιμος, τράξε! Τράξε! Τρέχω, το πιάνω, το πιάνω! Κι εγώ το σκάω, το σκάω! Το πιάσα! Απέσιο γουρουνάκι, με κορόιδεψες πάλι.
Μα ο Λύκος δεν το έβαζε κάτω και την επόμενη μέρα ξαναπήγε στο γουρουνάκι. Όχι πάλι, μα γιατί δεν μ' αφήνεις ήσυχο? Γεια σου γουρουνάκι, ήρθα να σου πω ότι σήμερα το απόγευμα θα ανοίξει η αγορά στο Λόφο. Θα ήθελες να έρθεις μαζί μου? Πολύ ευχαρίστως, τι ώρα λες να πάμε? Τι θα έλεγες για τις 3? Βέβαια το γουρουνάκι πήγε στην αγορά πολύ πριν από την ώρα που του είπε ο Λύκος. Ήρθα νωρίτερα και έτσι θα έχω το χρόνο να αγοράσω ό,τι μου χρειάζεται πριν φτάσει ο Λύκος. Τρέξτε να σωθείτε! Φύγετε, όχι το Λύκος! Τρέξτε! Ζητείτε βοήθεια, ο Λύκος! Ο Λύκος, έρχεται ο Λύκος! Τρέξτε, Λύκος! Ο Λύκος ήρθε για μένα. Πρέπει να βρω μια λύση. Έχω μια ιδέα. Χρειάζομαι πιθάρια. Τι λέτε? Τα χρειάζομαι, μην ενοχλείστε. Μπορώ και μόνος μου. Πάει το πρώτο. Σταματά, τι κάνεις μικρέ, τι κάνεις εκεί? Ησυχάστε κύριε, θα σας τα πληρώσω. Εκείνο το ανόητο γουρουνάκι νομίζω ότι μπορεί να με γελάσει, όμως σήμερα θα το πιάσω. Μα τι συμβαίνει εδώ? Τσίτο! Ωραίο κόλπο μικρέ, στάσου να σε βοηθήσω. Σας ευχαριστώ κύριε. Ποιος τόλμησε να μου κάνει τέτοιο αστείο? Αχ όχι, δυστυχία μου, βοήθεια! Βοήθεια! Κοιτάξτε πως τρέχει. Ωραίο κόλπο, συνεχίστε έτσι. Πρέπει να σου πω κάτι δυσάρεστο. Τα πιθάρια έχουν τελειώσει κιόλας. Βοήθεια, δεν μπορώ να σταματήσω. Κάντε κάτι να με σταματήσετε. Αυτό είναι. Να με κοροϊδέψατε κι εγώ για τιμωρία θα σας φάω όλους. Μα όλους. Θα μου το πληρώσετε όλοι σας αυτό. Δυστυχία μας, έρχεται προς τα εδώ πάλι. Μου δίνετε μια γερή σπρωξιά παρακαλώ. Μα γιατί? Κάντε το. Εντάξει, 1, 2, 3. Κι άλλο. Η μέρα μου το έχει. Όχι, όχι, βοήθεια, όχι, όχι. Τρέχει απάνω μου, έρχεται απάνω μου, βοήθεια, βοήθεια. Πού βρίσκομαι, πού πετάω? Πέφτω! Εκείνο το απέσιο γουρουνάκι έγινε πραγματικός μπελάς, αλλά αυτή τη φορά δεν θα μου ξεφύγει εμένα. Ωραίο άρωμα. Πρέπει να ψηθεί λίγο. Άνοιξε καλά τα αυτιά σου, μικρό μυξιάρικο. Τόλμησες να με γελιοποιήσεις μπροστά σε όλο το χωριό. Τώρα δεν την γλιτώνεις. Θα να σε πάρω και να σε φάω. Από πού θα έρθεις να με πάρεις? Τώρα κατάλαβα. Ο Λύκος προσπαθεί να μπει στο σπίτι από την καμινάδα. Λίγα ακόμα. Έτσι. Τώρα δεν θα μου ξεφύγεις. Ουτό!
Έτσι έγινε και το γουρουνάκι κατάφερε να νικήσει επιτέλους τον κακολίκο. Λίγες μέρες μετά, τα αδερφάκια, των οποίων τα σπίτια είχε καταστρέψει ο Λύκος, οργάνωσαν μια μεγάλη γιορτή προς τιμήν του μικρού αδελφού τους. Όλοι οι κάτοικοι του χωριού γιόρτασαν τη σωτηρία τους και από εκείνη τη στιγμή και μετά, τα τρία γουρουνάκια έζησαν μαζί ευτυχισμένα στο μικρό σπίτι από τούβλα.